κιλό, τι λένε. 9 € το κιλό τα ντοματίνια, μπαμπά. Είναι λέει βιολογικά. Να τα βάλουν στο μπάτο τους. Μαλάκι. Εντάξει, είναι μια λέξη που μαμά, ξέρεις τι ψώνια υπάρχουν και πηγαίνουν. Πού να τα βάλουν? Στο μπάτο τους. Τι γέλια ρεξα, του 9 ευρώ. Έχει έρθει λέει ο πατέρας μου. Μου λέει, Θέλετε να μας πάρουν τα «Μετά σόβρακα? κατάλαβα τι πρόκειται για τον πατέρα μου. Μου λέει πόσο χρόνο είναι ο κύριος, σου λέω δεν είναι ο γιος Από μου. θέλουν να μας πάρουν Ο τα Μελακινός σόβρακα. σου λέει πως είναι ο πατέρας μου. Θέλουν Μου λέει, να «Εγώ μας τώρα καταστρέψουν». Και του είπα, δεν Θέλουν επίπεδο να μας δεδία. καταστρέψουν. Άμα καλύτερα που πήγε. Να μην έχουμε βρακή να φορέσουμε. Ποιο βράκωτη. Ούτε παντελόνι. Α, με το δίμηση. Δεν μου λάθηκα ακόμα. Έλα, βλέπεις. Δεν μου λάθηκα. Δεν μου λες, θα το φέρω εκείνο που σου φτιάχνω αύριο. Δεν του Δεν άρεσε. έκανες να δεις 52 φορές. Α, τον είχε Α, βγει. και εσύ να πάω να σπάρω με το σολβάνε, βάλε χεξαλέν. Ωραία φωνές. Τι είναι αυτά τα πράγματα με τα κοντομάνικα. Τριλάθηκα από Τριλάθηκα. Φάε! Τι να φάω, έσκασα. Κάτσε να δω τι ευρώ